Dolls. Είναι οι κακές dolls, οι οποίες είναι κούκλες. Σήμερα θα ξεκινήσω με αυτή την κούκλα. Αυτή η κούκλα είναι ολοκάθαρη. Λοιπόν, θα ξεκινήσω σήμερα με αυτή την κούκλα. Ναι, κλαπ, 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 κλαπ. Λοιπόν, υποτίθεται έχει φυλακίσει ένα παιδί. Και μετά θα το βάλει μέσα στο φούρνο. Μετά πάνω στο τέτοιο, πώς το λέμε τώρα, δεν θυμάμαι. Στο τζάκι να πούμε, κάτι που βράζει τέλος πάντων. Το παιδί αυτή τη στιγμή είναι πνιγμένο. Ο τρόπος που τα έκανα είναι λίγο περίεργος. Ναι, αυτό τώρα είναι λίγο, ο τρόπος που τα έκανα είναι λίγο τρελός. Τώρα δεν μπορώ να δω καλά. Σφίξα πάρα πολύ. Και δεν έχει σχεδόν τίποτα λεπτό. Λοιπόν, τα κατάφερα. Λοιπόν, αυτό το κουκλόσπιτο έχει πολλές εικόνες. Θα το κλείσω. Κάτι ξέχασα. Συγγνώμη. Θα σας ξέχασα και μέσα, παιδιά. Λοιπόν, ξεκινάμε το βίντεο. Αυτό πρέπει να πάει λίγο πιο πίσω. Ωραία. Λοιπόν, αυτή η κοπέλα είναι πολύ πολύ κακιά. Λοιπόν, θα δέσει στο χέρι της να δείξω το πώς γίνονται αυτά τα πράγματα σήμερα και άλλη φορά θα σας δείξω πώς θα σας δείξω το επεισόδιο 1. Πιστεύω πως σήμερα είναι η behind the scenes που λένε όλοι. Και ναι, βγάζω τις καρφίτσουλες που βάλα πριν από εδώ. Της έβαλα για να φαίνεται πιο κοντό το φόρεμα της. Σεξι και πιο σαντεξι. Πάμε να φύγουμε, ένα να γίνουν. Συγγνώμη. Ωραία. Θα το δέσω εδώ. Εδώ πιστεύω πως δεν θα βγει, παιδιά. Λοιπόν, είναι μια κακιά, πολύ κακιά νταντά, η οποία είναι 16 χρονών και οι γονείς της μικρής, που είναι 2 χρονών, θα λείψουν για περίπου 2 χρόνια. Και έτσι γίνεται το έργο. Παίρνω αυτό και το δίνω στη μικρή.
Μετά, όπως είναι εδώ το παιδί, το βάζω εδώ μέσα. Μετά ωραία, τα παράμπλεξα εδώ. Έχω το ένα πάνω στη μέση της μικρής. Μετά παίρνω ένα άλλο τέτοιο και το βάζω έτσι εδώ και δίνω τη μικρή κάπως τρελό. Και λοιπόν κάνουμε... Δεν μπορώ να το... Ωραία, παίρνω... Τα κατάφερα. Λοιπόν, τώρα το βάζω εδώ το παιδί και μετά. Ωραία. Έδειξα το παιδί. Λοιπόν, πάει κάπου αυτή. Έχετε και το παιδί. Πόσο εύκολο. Με βλέπετε. Πόσο εύκολο μπορεί να γίνει αυτό. Δηλαδή, είναι λίγο τρελό βέβαια. Δείχνει Barbie Life in the Dream House. Στην τηλεόραση της Barbie. Να δείτε. Ωραία. Με τη μικρή κοιμάται. Μετά αλλά το πέρα γυναίκα. Τέλος πάντων. Ήρθα. Γεια σας. Ήρθα γιατί παράσα να το πω. Ήρθα, πώς μπορώ να φερθώ στη κόρη σας? Άσχημα, όμορφα ή άσχημα? Άσχημα, άσχημα ή άσχημα? Άσχημα. Εντάξει, είναι πολύ αταχτό παιδί από ό,τι φαίνεται. Γεια σου μικρή. Λοιπόν, και σας εγώ είμαι η καινούργια σου ταντά. Λοιπόν, τι ωραία να κάθεσαι πάνω σε ένα παιδί τόσο μαλακό.
εσύ μικρή θα πας εδώ κάτω και εγώ εδώ πάνω. Λοιπόν. Την έμπλεξε την κοπέλα εδώ. Λοιπόν. Θα τα πούμε την επόμενη.